Θα βγάλει τη Χρύσα εκεί, τη Χρύσα. Τα κορίτσια Κάτσε ρε Γιάννη εκεί πέρα λίγο. Τα κορίτσια Σοφία. Κάτσε μωρέ παιδί. Χρύσα. Κάτσε βρε. Αυτό είναι βίντεο. Αυτό είναι βίντεο. Είχα το καρότο στο βίντεο. Λοιπόν, Σοφία. Είναι απάτη, είναι η ηρωίνη, είναι το όπιο του λαού. Μπράβο, η ηρωίνη που είπε. Είναι το όπιο του λαού η Σοφία. Το τελευταίο καταφύγιο δηλαδή, σε ένα κατατραγμένο, σε έναν... Ας το τελευταίο καταφύγιο. Εάν φοβάσαι εις γεράσει, εάν δεν μας σηκώνετε δεν θα καταγγέλουμε το καμίσι, επειδή μας σηκώνετε. Εάν δεν μας σηκώνετε δεν θα λέμε κακός γαμάει ο κόσμος. Άντε στην υγεία στο πλάκα, άντε σε Έχει γεράσει άντρα σου. Γεια σου Ρωτήμα, διατρέμω. Πρέπει να με εξετάσεις, δεν θα έχουμε τον καλύτερο δήμαρχο όλης της Ελλάδας. Όχι το δημάρα. Το πήρεσες, θα σας γράψω την Παναγία, το πείραμα της λυκόβρεσης, μπορεί να έχει να το τι να κάνει και ένας δήμαρχος, ξέρεις τα όρια που έχουν οι δήμαρχοι, αυτό θέλω. Το πείραμα της λυκόβρεσης θα γίνει η Ελλάδα. Ναι βέβαια. Ο νοήτο. Λοιπόν, άπετε στο διάλογο, δεν λέω τίποτα άλλο, άντε στη διάλογο. Δεν έχει, πάρε του ρε για λίγο. Εγώ το είπα για αυτό το λόγο. Από το πίνει, δεν λέω. Θεατρίνα, δεν θα βάλεις σε μένα, στον άντρα σου να βάλεις. Θα σε καλέσω στην παράσταση που θα Ο οποίος κοιτάς με ένα βλέμμα. Το ενδιαφέρον το ζευγάρι. Εσένα κοιτάζει το μίμη κοιτάζει. Κοιτάζει το μίμη αλλά στρίβει από εδώ και το είπα. Μόλις πώς καταλαβαίνεις το θεατρίνο, Ξέρεις γιατί σε κοιτάω, γιατί με λιβανίζεις κάθε Σάββατο. Πώς να έχεις φιλανθικής τη γυναίκα. Οι γυναίκες γενικώς λένε έχουν καλύτερη ηθοποιία από τους άντρες, έτσι δεν είναι. Λένε ψέματα διαρκώς. Και εμείς λέμε ψέματα διαρκώς, αλλά τα γυναικεία ψέματα έχουν αισθητική ρε παιδί μου. Είναι άλλο πράγμα. Έχω πουτανιά Εμείς μέσα. είμαστε λεβεντομαλάκες πλειολόγους. Λοιπόν, καταλαβαίνω λοιπόν ότι η Βάγια, η κίνησή της στον χώρο, έχει μια θεατρικότητα. Της λέω μωρή παίζεις θέατρο. Πού το κατάλαβα. Της λέω μωρή είσαι μικρασιάτσα. Πού το κατάλαβα όμως Έχει αυτό το δοτικό, το περιπητικό, το να κάνω κάτι αυτό που είναι η μικρασιάτης, να απίστευτες γυναίκες δεν παλεύονται. Ακούς. Ενώ αν είναι μια άλλη Πάρτι να σε ζητήσει. Πάρτι να σε ζητήσει. η μεγάλη Σοφία της Ανατολής ρε. Λοιπόν θα σε καλέσουμε στη θεατρική παράσταση θα Οι έρθεις. κριτικές είναι μια απάτη, σου λένε προς... Πάει ας πούμε και κάνει μια Σοφία, κάνει την κριτική έτσι και του λέει, δεν του λέει μπροστά στους τρίτους, του λέει άμα πάμε μωρέ στο σπίτι θα σας άσω. Δηλαδή θα πάτε μετά, οπότε τρέμει να. Δηλαδή μπροστά κάνεις υποτακτικές, κάνει ο άλλος σου κάνει και άμα πάμε στο σπίτι θα δεις τι έχει να.